αδιανόητη τροπή στη θύελλα αντιδράσεων που προκάλεσε το ανιστόρητο, όπως χαρακτηρίζεται, βίντεο Κάντια 1640 μέσα από τη χθεσινή συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Ηρακλείου. Δεν μπορεί κανείς να πει στον Δήμαρχο να πάει στο σπίτι του, το φίλο μου το Δήμαρχο. Μπορεί όμως να πει στον Αντιδήμαρχο του πολιτισμού άμεσα να αντικατασταθεί για να περισσώσει αυτά που πρέπει να περισσωθούν. Το πολιτικό σας point κατεγράφει. Αντί για εξηγήσεις, τις επισημάνσεις και τις εύλογες διαμαρτυρίες που περιλαμβάνει η επιστολή 16 προσωπικότητων, η οποία ανέδειξε την παντελή εξάλληψη κάθε ορθόδοξου και ελληνικού στοιχείου της πόλης, η αντιδήμαρχος πολιτισμού αντέδρασε με πρωτοφανής ύβρις, χαρακτηρίζοντας στενόμυαλους και κατευθυνόμενους κορυφαίους πανεπιστημιακούς, ερευνητές, δημιουργούς και ιεράρχες που συνυπογράφουν την επιστολή. Έσκευσαν λοιπόν οι κύριοι οι οποίοι υπέγραψαν αυτή την επιστολή. Αλλά η θεώρησή τους δυστυχώς είναι μερική. Είναι μια μικρόμυαλη και στενή θεώρηση ενός πράγματος. Η προσβλητική και απαξιωτική συμπεριφορά των εκπροσώπων της Δημοτικής Αρχής προκάλεσε νέο γύρο οργισμένων αντιδράσεων. Θεωρώ πολύ μεγάλη προσβολή το ότι η Δημοτική Αρχή βρίζει με τέτοιο χυδαίο τρόπο ανθρώπους που αγαπούν την πόλη τους, να τους βρίζει η Δημοτική Αρχή, να τους λέει μικρόμυαλους, να τους λέει ότι δεν έχουν ευρύτητα σκέψεις, να λέει έμεσα ότι είμαστε ανιστόρητοι. Για να το αντιστρέψω, τι σκοπιμότητα είχε αυτή και έκαναν αυτό που έκαναν αυτό το βίντεο, που είναι σαν να είναι κατ' εντολή του Βατικανού. Ο Γιάννης Μαραγδής, μιλώντας το πρωί στο Γιώργο Σαχίνη και το Ράδιο 984, αποκάλυψε το περιεχόμενο της προσωπικής επικοινωνίας που επιχείρησε να έχει με το Δήμαρχο Ηρακλείου. Άκουσέ με, αποσύρεται αμέσως αυτό το έκτρωμα, γιατί πάνω απ' όλα σε σένα θα κάνει κακό. Ποιος κακόγουστος, αγράμματος και χωρίς αίσθηση της ομορφιάς και της ιερής μνήμης είναι ο αναθέτης αυτής της χυδαίας προσβολής προς το γενέθλιο Ηρακλείο μας, ο απορών Γιάννης Μαραγδής. Απαντώντας και μέσα από την εκπομπή Ωρα Αιχμής της Κρήτη TV, ο Δήμαρχος Ηρακλείου υπεραμείνθηκε των χειρισμών των συνεργατών του, αναλαμβάνοντας πλήρως την ευθύνη. Αλλά ήταν η αποτύπωση στους επισκέπτες αλλά και τους δημότες της ενεργικής Κάντια, των δημόσιων κτηρίων και των πυλών και του οχυρωματικού περιβόλου της εποχής εκείνης. Δεν αφορούσε δηλαδή όλα τα μνημεία της πόλης του Ηρακλείου, τα οποία όπως ξέρετε είναι πάρα πολλά. 160 εργαστήρια ζωγραφικής ακριβώς εκείνη την περίοδο, μέσα στην πόλη της Κάνδιας, του Χάνδακα, που έστελναν εικόνες και πίνακες ζωγραφισμένους σε όλη την Ευρώπη. Αυτό φαίνεται κάπου στο βίντεο. Αυτό πώς θα το δει ο επισκέπτης. Όλες οι ευθύνες, όλες, για οτιδήποτε δεν πάει καλά, βαρύνουν εμένα. Είμαι εδώ για να παίρνω ευθύνες και όχι για να απεμπολώ. Ο διεθνώς καταξιωμένος σκηνοθέτης που έχει συμβάλει σε μέγιστο βαθμό στην ανάδειξη της ακτινοβολίας της τέχνης και του πολιτισμού της συγκεκριμένης εποχής στην ενετοκρατούμενη Κρήτη δεν έκρυψε τη βαριά θλίψη που προκαλεί η επανειλημμένα προσβλητική συμπεριφορά των εκπροσώπων της Δημοτικής Αρχής. Τρίτη φορά στο Ηράκλειο με αυτή την Δημοτική Αρχή. Τρίτη φορά. Την πρώτη είναι που βρέθηκα στον τάφο του Καζαντζάκη με πεσμένο τον σταυρό του και σμιλεμένο τη ρίση που υπάρχει επάνω. Σμιλεμένη. Ναι. Τόσο κακοποιημένα ήταν τα έργα της μέσα της δεύτερης τάσης που τα πήρα και τα πήγα για να σωθούνε και τα έδωσα στην Ορθόδοξη Ακαδημία Κρήτης. Και αυτά που έμειναν τώρα, αν μπείτε μέσα εκεί, είναι πεσμένα. Είναι γκρεμισμένα. Δηλαδή κάποιος τα φτύνει. Όχι τα αναδεικνύει, τα φτύνει. Στη σφοδρή κριτική που υπήρξε από τις παρατάξεις της αντιπολίτευσης, οι εκπρόσωποι της Δημοτικής Αρχής έκαναν λόγο για σκοπιμότητες, επιχειρώντας να υποστηρίξουν ότι το βίντεο αποτελεί αφιέρωμα μόνο στα ενετικά μνημεία και δεν αφορά στο σύνολο της ζωής και του πολιτισμού της πόλης τη συγκεκριμένη εποχή. Ισχυρισμό που καταρρύπτει ακόμη και ο τίτλος του βίντεο. Είναι απαράδεκτο από το Δήμο Ηρακλείου να σηκώνει ένα τέτοιο βίντεο και να γίνεται σημαία από τους αντιδημάρχους. Θέλω λοιπόν απάντηση σήμερα από τον κύριο Δήμαρχο για το τι πρόκειται να κάνει και πώς θα αποκαταστήσουμε άμεσα την βλάβη στην ιστορία αλλά και στο Δήμο Ηρακλείου. Καμία σκοπιμότητα δεν υπήρχε
από την επιστημονική ομάδα και από τη Δημοτική Αρχή να αποκρύψει οποιοδήποτε μνημείο, όσο μάλλον δε τα μνημεία αυτά που αφορούν τη θρησκευτική μας παράδοση. Σε καμία των περιπτώσεων, τουλάχιστον μικρόψυχο, η Δημοτική Αρχή με τους δύο εκπροσώπους της από επίπεδο εξηγίας που τοποθετείται και σήμερα να τοποθετείται με αυτόν τον τρόπο απέναντι σε αυτές τις παρατηρήσεις. Έπρεπε να σκύψουμε το κεφάλι, να δούμε πού υπάρχει σφάλμα, να ζητηθεί συγγνώμη και να συμπληρωθεί. Τουλάχιστον ας αναγνωρίσει ότι έσφαλε. Επιτέλους μια φορά. Είναι υπεύθυνη πολιτισμού. Είναι ασύμβατο αυτή η φρασιολογία με το ήθος και τον πολιτισμό της πόλης.